Φτιάξτε σε ένα καινούριο βίντεο με Roblox. Λοιπόν, σήμερα θα μπω στο Metro Transport και αυτό. Λοιπόν, με έβαλε στο παιχνίδι, αλλά για κάποιο λόγο είμαι έτσι. Είμαι, ξέρω εγώ, εδώ πέρα, χωρίς μετρό και δεν κουνιέται ο χαρακτήρας. Οπότε πρέπει να κάνω ένα καταπληκτικό πράγμα που λέγεται reset. Μόλις ξεκίνησα, είμαι στο μετρό μου αυτή τη φορά και θα οδηγήσω εδώ πέρα. Οκ. Αν ήρθατε εδώ για να δείτε επιβάτη, μπορεί να κάνω στο τέλος. Αλλά προς το παρόν όχι. Τέλος πάντων τα λέμε στο τούνελ. Είμαι στο τούνελ εδώ και κάτι δευτερόλεπτα και ξέχασα να ανοίξω αυτό το πράγμα, τέλος πάντων. Την εφαρμογή την οποία λέγεται X-Recorder και άμα θέλετε μπορείτε να την κατεβάσετε απλά. Δεν είμαι από εκεί από την εφαρμογή, απλά το αναφέρω. Επίσης θέλω να δώσω λίγα credits στον Τζατζίκι 53 πάλι. Επειδή από αυτόν έμαθα την ύπαρξη του παιχνιδιού. Άμα θέλετε πηγαίνετε δείτε τον, εγώ θα τον έχω βάλει στον τίτλο. Πατάτε αυτό το μπλε πραγματάκι και σας βάζει αυτόματα στο κανάλι του. Τώρα φτάνω στα Σεπόλια. Κάτι ακούω. Έρχεται κάποιο μετρό προς τα δω. Ή είναι το δικό μου? Το δικό μου κάνει έναν άλλον ήχο. Όταν ήχος από κάποιον που σταματάει. Εδώ να σταματήσω. Ο Παπαδόπουλος μου στέλνει φωνητικό. Επόμενη στάση, Αττική. Next station, Πήγαινε γρήγορα Αττική. Λοιπόν, έχω ξεκινήσει εδώ πέρα. Καταπληκτικά. Έστειλα, ξέρω εγώ, ένα μήνυμα στον Παπαδόπουλο, κλασικά, για να έρθει στην Αττική να με προλάβει. Έχω φτάσει στα 60 χιλιόμετρα, είναι αυτά ή μίλια? Απλά για να ξέρω. Με ρωτάει τώρα σε ποια γραμμή είμαι. Τη δεύτερη γραμμή. Ωραία, το στείλα φωνητικό αν ακούστηκε κάτι. Γιατί δεν κάνω και τίποτα άλλο με τον Παπαδόπουλο, μιλάμε και στέλνουμε μηνύματα. Και άμα βλέπετε, σκέφτομαι να ανοίξω ένα group και να κάνω διαγωνισμούς με Robux. Φάση να δίνω 5 Robux στον νικητή. Και αν μπορείτε να αγοράζετε κι εσείς από το group που θα ανοίξω. Δεν έχω ανοίξει ακόμα γιατί δεν έχω αρκετά Robux. Θέλει 100, έχω 79. Μόλις πάρω μια κάρτα Roblox θα πάρω το group, θα τα ανοίξω. Θα παρακαλάω τους καταπληκτικούς μου εγγεγραμμένους να μου δίνουν Robux. Και μετά από την πρώτη τέτοια, την πρώτη πώληση,
θα κάνω τα giveaway με τα Robux. Δηλαδή 5 Robux ο νικητής. Καλά είναι από το τίποτα. Μη λέτε τίποτα εσείς στα σχόλια για τα καταπληκτικά μου giveaway. Λοιπόν, τώρα θα πω στο σταθμό Λαρίσης. Γιατί επιβραδύνω από τώρα. Να σταματήσω και να στείλω ένα τέτοιο. Να στείλω ένα φωνητικό στον Παπαδόπουλο. Ξέρω το βίντεο μπορεί να είναι βαρετό μέχρι στιγμής. Έρχονται πράγματα. Είναι ήδη μέσα. Αυτός που βλέπετε είναι ο Παπαδόπουλος. Ήμουν έτοιμος να του πω να έρθει στο σταθμό Λαρίσης. Ωραία. Κλείσε πόρτες. Ενώ ο Παπαδόπουλος με το καταπληκτικό skin του είναι μέσα στο τρένο μου. Εγώ με τους 800 πόντους μου. Απλά θα προσπαθήσω να πάρω κι άλλους βασικά. Να φτάσω 2.500, να πάρω και τη γραμμή 1, τον ηλεκτρικό εισάπ, ξέρω εγώ, όλα αυτά. Να ξεκλειδώσω γύρω στις 14 στάσεις μου φαίνεται είναι. Εδώ έχει τόσο λίγο πιο ελαφρύ φρένο, ωραία. Έχω βρει τώρα το κόλπο για το πιο smooth φρενάρισμα. Και τώρα το δίνω full. Είναι full μετρικό. Μετρικό. Μη με ρωτάτε που βγάζω όλες αυτές τις... Μου λέει ο Παπαδόπουλος να ανοίξω την πόρτα δίπλα μου. Μισό να του στείλω κάτι. Πάω Ομόνια, λοιπόν. Δεν ξέρω αν θα κάνω στο τέλος κανέναν επιβάτη κάτι. Αυτό που θα κάνω είναι σίγουρα... Ναι, με ρωτάει ποια είναι η επόμενη στάση. Δεν θα το απαντήσω. Επειδή κυριολεκτικά είναι εδώ. Τώρα εδώ stop. Παίζει λίγο με το φρένο εδώ. Και κάνει το πιο ωραίο σταμάτημα που υπάρχει στα μετρό σε αυτόν τον κόσμο. Τι έγινε, πού πήγε ο Παπαδόπουλος? Τον πέταξε? Γιατί δεν μπορώ να κλείσω την πόρτα? Ωραία. Επόμενη στάση, Μόλις έφτασα στη στάση και δεν έμαθα τι έγινε με τον Παπαδόπουλο. Εδώ είναι ένας Σολίμαν κάτω παύλα κάτι άλλο, κάτι νούμερα είχε, δεν μπορούσα να τα δω. 1, 2, 3, 9.
Και τώρα πάω στην τελική στάση. Οπότε απλά μόλις φτάσω στην πολύ συνταγματική στάση του συντάγματος, θέλω να μου αφήσετε σχόλιο για το αν θέλετε να κάνω και το άλλο δρομολόγιο, που είναι Σύνταγμα Εθνική Άμυνα. Να κάνω δηλαδή τη γραμμή 3. Λοιπόν, αν δημιουργέ του παιχνιδιού βλέπεις αυτό το βίντεο, θέλω απλά να ενημερώσω ότι λείπουνε κάποιες στάσεις, οκ? Δεν έχω δει πουθενά κάτι όπως το Εγάλεο. Τώρα Πειραιά το μετρό, όχι τη γραμμή 1, τον ηλεκτρικό, λείπει. Και υπάρχουν στάσεις, ξέρω, το η Νίκαια και ο Κορυδαλός. Αυτή ήταν η ενημέρωση προς το δημιουργό. Τώρα αφού τελείωσα το δρομολόγιο, τέλος πάντων αυτό το βίντεο, αντίο.